Φωνής. Αποκλείεται να είστε γεννημένοι την πρώτη μέρα που είναι ένας αγαπημένος μας διευθυντής και να μην έχετε μια ευχάριστη ήδη συναντήσεις, επαφές οι οποίες θα είναι πάρα πολύ σημαντικές για σας. Με τα επαγγελματικά και τα οικονομικά και τα κοινωνικά λιγάκι θα πρέπει να προσέχετε. Για τους Ταύρους μας η νέα θέση αυτή και της Νέας Σελήνης που έγινε χθες αλλά και του Ερμή μιλάει για οικονομικά θέματα που έχουν σχέση με κληρονομικά, φορολογικά ή τέτοιου είδους θέματα. Η έννοια σας για τον σύντροφό σας ή τους συνεργάτες ή η ένταση σιγά σιγά καταλαγιάζει παρά το γεγονός ότι εσείς οι Ταύροι, έστω και αν η Αφροδίτη ευνοεί πάρα πολύ τα συναισθηματικά, τουλάχιστον για εσάς που είστε γεννημένοι τελευταίες μέρες, τις σχέσεις σας γενικά θα πρέπει να τις προσέχετε. Και το σύντροφό σας. Για τους διδύμους, ο Ερμής δικός σας κυβερνήτης περνάει στον τοξότη, θα είστε πιο χαρούμενοι, πιο αισιόδοξοι. Προσοχή λαθεμένες εκτιμήσεις που μπορεί να κάνετε την περίοδο αυτή και ένα οικονομικό θέμα θα μπορούσε να σας απασχολήσει αυτό το καιρό και σήμερα και αύριο και μεθαύριο. Να ξέρετε ότι για ένα οικονομικό θέμα μέχρι 23 του μηνός που η Αφροδίτη θα είναι σε ορθή φορά μπορείτε να τα κυνηγήσετε, μετά γίνεται ανάδρομη και ή θα θέλετε να πάρετε χρήματα τα οποία σας οφείλουν ή θα καθυστερήσουν. Γι' αυτό σπεύσετε μέχρι 23 να τα εισπράξετε. Για τους καρκίνους μας είναι εποχή που θα ασχοληθείτε πάρα πολύ είτε με τη δουλειά, συγγνώμη, είμαι κρυωμένη μονίμως, είτε με τη δουλειά. Πιες λίγο νεράκι και μετά θα τα ακούσουμε όλα με χαρά. Για τους καρκίνους λοιπόν είναι μια περίοδος, μεγάλη περίοδος, μακρά περίοδος, η οποία θα φέρει στην επιφάνεια θέματα που έχουν σχέση με την εργασία ή ακόμα και με την υγεία. Αύριο, εάν έχετε απαντήσεις σε ιατρικά θέματα, επειδή μιλάει και για την εργασία και για την υγεία, ψάξτε το ξανά μήπως γίνει κάποιο λάθος. Δηλαδή σήμερα αύριο είναι μέρες που γίνονται λάθη. Επομένως, τουλάχιστον στον χώρο της υγείας θα πρέπει να το προσέχετε. Τα λιοντάρια μας νομίζω ότι μπαίνουν σε μια πάρα πολύ καλή φάση, πιο χαρούμενοι, πιο δυνατοί, έτοιμοι να χαρείτε, να διασκεδάσετε, να έρθετε πιο κοντά στα παιδιά ή στον ερωτικό σύντροφο. Αν είστε γεννημένοι οι πρώτες μέρες θα έχετε κάποιες ειδήσεις. Αυτό τον καιρό που ο Ερμής εγκατέλειψε το Σκορπιό που ήταν για πάρα πολύ καιρό και ήταν κρυμμένα πράγματα, έρχονται τώρα στην επιφάνεια. Θα μάθετε λοιπόν πληροφορίες οι οποίες είναι πολύ σημαντικές και θα σας χαροποιήσουν. Αύριο βέβαια να προσέχετε μήπως γίνει κάποιο λάθος. Για τους Παρθένους μας, εσείς παρά το γεγονός ότι η συναισθηματική σας ζωή, τα